Έλα, θα σε πάρω εγώ, μη φοβάσαι, έλα. Έλα. Έλα ζούλα μου, έλα. Έλα ζούλα μου εδώ. Ποιος αλήτης το έκανε αυτό. Έλα ζούλα μου εδώ, έλα αγάπη μου, έλα. Μη φοβάσαι εσύ, μη φοβάσαι. Έλα αγάπη μου, έλα. Σώθηκες τώρα, μη φοβάσαι ζούλα μου. Μη φοβάσαι. Έλα ζούλα μου γλυκιά. Έλα καμάρι μου, έλα καμάρι μου, έλα ζούλα μου. Αχ, έχει βάτα. Περίμενε ψυχούλα μου. Έλα, σώθηκες τώρα, μη φοβάσαι. Σώθηκες καρδούλα μου. Έλα ζούλα μου. Έλα καρδούλα μου. Έλα καρδούλα μου γλυκιά. Σώπα τώρα, σώπα. Σώθηκες τώρα, Σώθηκες. Σώπα ψυχούλα μου. Ο αλήτης. Από το Θεό να το βρει. Να μην σώσει να κάνει καλοκαίρι. Ο αλήτης. Να μην σώσει να κάνει καλοκαίρι. Ο αλήτης. Έλα ζούλα μου. Έλα. Κάτσε, θα σε πάω στο σπίτι. Θα σε πάω στο σπίτι, έλα. Σώπα ζούλα μου. Ο κερατάς ο αλήτης. Έλα ψυχούλα μου. Έλα ζούλα μου γλυκιά. Έλα ζούλα μου, έλα.